Και όποιος έχει τη δύναμη να έρθει να τιμωρήσει τον Παναθηναϊκό. Ο πρόεδρος του Συλλόγου Παύλος Γιαννακόπουλος και ο αδελφός του Θανάσης απειλούν θεούς και δαίμονες στα γραφεία της ΕΣΑΚ. Ο πρόεδρος του Συλλόγου Παύλος Γιαννακόπουλος και ο αδελφός του Θανάσης απειλούν θεούς και δαίμονες στα γραφεία της ΕΣΑΚ. Τελικά ο κύριος Γιαννακόπουλος, και ενώ γίνεται γνωστός ο θάνατος του Γιώργου Καρνέζη, παίρνει την απόφασή του. Είναι εντελώς παράνομα η απόφαση αυτή της ΕΚΑΒ να μην δώσει ειστήρια στον Παναθηναϊκό. Εάν μέσα σε 2-3 ώρες η ΔΕΚΑΒ δεν παραδώσει τα ειστήρια, δηλώνω επισήμως ότι ο Παναθηναϊκός δεν θα κατέβει αύριο και όποιος έχει τη δύναμη να έρθει να τιμωρήσει τον Παναθηναϊκό. Ο πρόεδρος του Συλλόγου Παύλος Γιαννακόπουλος και ο αδελφός του Θανάσης απειλούν θεούς και δαίμονες στα γραφεία της ΕΣΑΚ.